Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ωραίο κυριακάτικο φαγητό. Έχω πάρει ένα φανταστικό χοιρινό. Θα σας δείξω τώρα τη συνταγή, την εκτέλεση, τα υλικά. Αλλά πριν σας τα δείξω, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε! Λοιπόν, έχω πάει σε χασάπι και του έχω πει να μου δώσει τις 5 πάνω μπριζόλες του χοιρινού λαιμού, έτσι. Λοιπόν, θα κόψουμε σε χοντρά κομμάτια. Το ζήτησα να μου το ξεκοκαλίσει. Κοιτάξτε τι ωραίο κρέας. Λοιπόν, βλέπετε, θα πάρουμε λαδόκολλα, θα βάλουμε το κρέας όπως το βλέπετε, έτσι λίγο ανοιχτό. Πάμε να του βάλουμε θυμάρι, ωραία, πιπέρι, καπνιστή πάπρικα, έτσι, του πάει πάρα πολύ. Μην το φοβάστε, βάλτε του. Η καπνιστή πάπρικα δεν είναι καυτερή, δεν είναι γλυκιά, οπότε του πάει. Αλατίζουμε. Θα βάλουμε ελαιόλαδο. Δεν χρειάζεται να βάλετε πάρα πολύ γιατί το κρέας αυτό ήδη έχει λίπος, οπότε δεν θα έχετε πρόβλημα. Θα πάρουμε κρεμμύδι. Κόβουμε σε φέτες και βάζουμε εδώ. Λοιπόν, βάλαμε το κρεμμυδάκι. Τρεις σκελίδες σκόρδο, μην το παρακάνετε πολύ με το σκόρδο, έτσι. 2-3 σκελίδες το πολύ. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μουστάρδα, δύο κουταλιές της σούπας, θα βάλουμε 2-3 κουταλιές της σούπας σόγια σως, εντάξει, μία κουταλιά μέλι, λίγο ελαιόλαδο, θα το ανακατέψουμε και θα περιχύσουμε το κρέας. Ωραία.
Θα δέσουμε το κρέας. Όπως σας είπα, έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε το κρέας σε ένα ταψί. Το σκεπάσαμε και με αλουμινόχαρτο και τώρα πάμε για ψήσιμο 2-2,5 ώρες στους 190 με 200 βαθμούς αντιστάσεις. Μία ώρα μετά το συνολικό ψήσιμο είναι 2-2,5 ώρες, έτσι. Όμως μία ώρα μετά βγάζουμε το αλουμινόχαρτο και το αφήνουμε να ψηθεί για άλλη μία ώρα όπως το βλέπετε. Πάμε να δούμε τι κάναμε μετά από 2 ώρες. Έτσι, δεν έχει τελειώσει βέβαια ακόμα. Αρχίζουμε το ψήσιμο να ξεροψηθεί καλά, να πάρει ένα ωραίο χρώμα και στο τέλος θα κόψουμε τα σκινάκια και θα ρίξουμε και τυρί να λιώσει από πάνω και να γίνει κόλαση. Πάμε να κόψουμε τα σκινάκια. Ανοίγουμε. Σκοβολάει. Το κρέας μας έχει ψηθεί, έχει γίνει φανταστικό. Αυτό που έχουμε να κάνουμε εμείς τώρα είναι να χωρίσουμε τις μερίδες πλέον. Κοιτάξτε, λιώνει. Λοιπόν, το κρεατάκι μας είναι έτοιμο, έχει καραμελώσει, έχει γίνει φανταστικό. Τώρα τι θα κάνουμε, θα βάλουμε τυράκι από πάνω. Έτσι, εγώ έχω επιλέξει να βάλω παρμεζάνα. Το βάζουμε στο φούρνο, τον σβήνουμε και τα αφήνουμε να λιώσουν τα τυριά, γιατί το φαγητό μας είναι έτοιμο. Εντάξει, σερβίρεται με πατάτες τηγανιτές, με ρύζι, με πουρέ, με ό,τι θέλετε εσείς. Ζουμάκι βλέπετε έχει αρκετό, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!